Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Βρισκόμαστε στην Αυλίδα, έναν πανέμορφο και παράλληλα ιστορικό χώρο. Ξέρουμε ότι από εδώ ξεκίνησε ο Αγαμέμνονας για τη Τρία. Γιατί ήρθαμε τώρα εδώ, γιατί σας τα λέμε όλα αυτά? Εδώ λοιπόν στην Αυλίδα πωλείται ένα πάρα πολύ ωραίο οικόπεδο, 300 περίπου τετραγωνικά μέτρα, ακριβώς δίπλα στη θάλασσα. Φανταστείτε λοιπόν το οικόπεδο αυτό να κτίσετε ένα ωραίο σπίτι και να το κάνετε το προσωπικό σας λιμάνι. Η θέα που θα βλέπετε, εάν τυχόν επιλέξετε να αγοράσετε οικόπεδο και να φτιάξετε σπίτι, είναι αυτή. Και ενώ απολαμβάνετε την υπέροχη θέα από αυτό το σημείο, στα αριστερά σας μπορείτε να βρείτε τον Χτυπά, ο οποίος προσφέρεται για εκπληκτικές πεζοπορίες, είτε μόνοι σας, αν θέλετε να τον περπατήσετε μέσα από τα μονοπάτια του, είτε με τη συνοδεία ορειβατικού πεζοποριακού γκρουπ. Υπέροχες παραλίες, υπέροχες διαδρομές για πεζοπορία, ποδηλασία, είναι απίστευτο στο μέρος και αναπτυσσόμενο, μπορώ να πω. Ακριβώς απέναντι βλέπετε τη χιονισμένη Δύρφη, η οποία χιονισμένη Δύρφη προσφέρεται για εκπληκτικό χωριάτικο φαγητό, καθώς και για πεζοπορία και ορειβασία μέχρι και το καταφύγιο. Μιλάμε για εκπληκτικές, μαγικές, σαγηνευτικές διαδρομές μέσα στο άγριο δάσος της Δύρφης, κατά προτίμηση χωρίς χιόνι, γιατί το κρύο είναι πάρα πολύ και επίσης υπάρχει κίνδυνος να γλιστρήσουμε. Ο χώρος λοιπόν βρίσκεται 40 λεπτά περίπου από την Αθήνα, γύρω στα 10 λεπτά, 15 από τη Χαλκίδα. Υπάρχουν πανέμορφες παραλίες για το καλοκαίρι να κάνετε τα μπάνια σας, εφόσον επιλέξετε αυτή την περιοχή, να την κάνετε το προσωπικό σας λιμάνι, το προσωπικό σας καταφύγιο. Πολύ κοντά είναι ο Υπόκαμπος, γνωστό σε όλους. Ακόμα πιο κοντά είναι παραλίες της Μόρφας και άλλα πολλά ωραία πράγματα. Πολύ κοντά είναι σούπερ μάρκετ, αγορές, σχολεία και παράλληλα υπάρχει απίστευτη ησυχία και ατελείωτες διαδρομές να κάνετε την πεζοπορία σας και την ποδηλασία σας. Στην περιοχή το καλοκαίρι γίνονται και πάρα πολύ ωραίες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Μάλιστα πολύ κοντά είναι και ο χώρος του Biomechanical Festival, που ένα μήνα γίνεται κάθε μέρα ο χαμός. Και άλλα πολλά. Είναι πολύ ωραία εμπειρία να ζείτε εδώ, πραγματικά. Δείτε λοιπόν και μερικές εικόνες από το drones, να έχετε και μια άποψη γενικά της περιοχής. Αλλά αυτή η ηρεμία, αυτή εδώ η ηρεμία που θα βλέπετε κάθε πρωί και κάθε μέρα δηλαδή, είναι απίστευτη. Γιατί το οικόπεδο βρίσκεται 50 μέτρα από τη θάλασσα. Δεν σας κόβει τίποτα μπροστά, δεν πρόκειται να χτιστεί τίποτα μπροστά. Θα έχετε το σπίτι σας και θα βλέπετε αυτή την υπέροχη θέα που ηρεμεί την ψυχή και την καρδιά. Όσον αφορά τώρα τους καλοφαγάδες, γιατί πρέπει εκεί που ζούμε να ξέρουμε και τι θα τρώμε. Εννοείται ότι η Χαλκίδα είναι δίπλα, όπως είπαμε, και έχει το καλύτερο ψάρι, το καλύτερο θαλασσινό. Όμως δεν πάμε πίσω και στο κρέας. Τα χωριά εδώ πέρα όλα της περιοχής έχουν παράδοση, ειδικά στην Προβατίνα και στο καλόψητο. Οπότε, μένοντας εδώ, επιλέγοντας αυτό το χώρο να μείνετε και να φτιάξετε το σπίτι σας, θα τρώτε και πολύ καλά. Τι άλλο θέλουμε? Θέα, φαγητό, δραστηριότητες, ένας τέλειος χώρος για σας και για την οικογένειά σας. Αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες για το χώρο, μπείτε στο link που θα βρείτε από κάτω, βάλτε τον κωδικό που γράφει και θα δείτε πολύ περισσότερα πράγματα. Αν θέλετε μια προσωπική επίδειξη του χώρου, μην διστάσετε να μας στείλετε μήνυμα και θα το κανονίσουμε μαζί.